Περπάτησα όλη τη γη με ένα τραγούδι στην καρδιά και στη βροχή στους ώμους. Με αυτά τα χέρια σαν φτερά που δεν εγνώρισα χαρά, πάλεψα με το κύμα. Είχα βαθιά μου μια πληγή, αγάπη που δεν βρήκε γη, καμένο μες στο κλίμα. Ωραίο τραγούδι αυτό. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Ας ξεφράζει λιγάκι τη ζωή μου. Εγώ γεννήθηκα σε ένα πολύ μικρό χωριό της Αργεντινής. Τα 15 μου χρόνια έγινα εντελώς ανεξάρτητο από την οικογένεια, δηλαδή πάλεψα τη ζωή μου μόνος μου μετά. Βέβαια με τις βάσεις που είχα την οικογένειά μου. Θέλατε να και φύγατε ή... Το ήθελα πάρα πολύ. Βέβαια η μάνα μου ήταν αυτή που είχε αρνητική στάση για να φύγω, γιατί σε εκείνη την εποχή ένα χωριό που ξεχασμένο εντελώς από την υπόλοιπη Αργεντινή, 200 χιλιόμετρα πριν από τον Μπόνος Άιρες, ας πούμε, είμαστε 1000 χιλιόμετρα βόρειο, ήταν χωματόδρομο, δύσκολη πρόσβαση για το κάθε ένα που πήγαινε. Τότε σε εκείνη την εποχή που χωρίς τηλεοράση, χωρίς τίποτα, δεν ήξερα και να κάνω μια πρόταση να πάω σε μια μεγάλη πόλη, η δεύτερη πόλη της Αργεντινής. Η μάνα μου αντίδρασε πολύ έντονα από την αρχή. Η τάση της μάνα μου κράτησε ένα μήνα περίπου, γιατί πέσανε όλοι πάνω, άφησε το παιδί να έχει ταλέντο, ξέρω εγώ, και να πάει να δοκιμαστεί. Και μου άφησε τελικά και εγώ θυμάμαι σαν σήμερα το βράδυ εκεί περνούσε ένα τρένο κάθε εβδομάδα από το χωριό και εγώ ήμουν τόσο χαρούμενο εκεί στο σταθμό με όλους οι φίλοι, η οικογένεια κτλ. Αλλά την ώρα που ξεκινάει το τρένο και βλέπω ότι απομακρύνουμε και εκεί τρελάθηκα, λέω πού πάω, τι θα κάνω. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι που υπήρχε εικόνα που μπορούσα να δω τον εαυτό μου να παίζω μπάλα, δεν είχα ιδέα πώς έπαιζα μπάλα εγώ. Το 1978 ήμουνα στην αποστολή της Αργεντινής για τον Παγκόσμιο Κύπελλο. Και ένα μήνα πριν ο Μενότη έδωσε τη λίστα, την τελική λίστα που ήταν 24 ποδοσφαιριστές και έμεινα έξω εγώ. Μαζί και ο Μαραντόνα που ήταν μικρός τότε, μείναμε έξω. Και εμένα μου έπιασε μια απαγοήτευση τόσο μεγάλη. Ψυχολογικά μου έφυσε ράκου, γιατί είχα την επιθυμία να παίζω και στην Εθνική Αργεντινή και σε ένα παγκόσμιο κύπελλο και στη χώρα σου. Και τρελάθηκα. Να φανταστείτε ότι ήθελα να αφήσω το ποδόσφαιρο, να σταματήσω ή είχα τρελαθεί. Και πάνω σε αυτό το πρόβλημα, το ψυχολογικό που είχα, τραυματίζομαι σε μια προπόνηση με την ομάδα μου και σε εκείνη την εποχή ένα τραυματισμό στους κοιλιακούς ήταν ένα τραυματισμό που το βλέπας ότι δεν μπορούσε να γιατρευτείς εύκολα και δεν μπορούσε να εγχειριστεί, δεν υπήρχε εγχείρηση τότε κτλ. Και έρχεται μια πρόταση από μια ομάδα την Κολομβία. Στην Κολομβία σε εκείνη την εποχή πήγαιναν υπόσχετοι που ήταν τελειωμένοι στην Αργεντινή. Παίζω 6 μήνες, έκανα 1,5 χρόνο συμβόλαιο και γυρνάω πίσω για διακοπές στην Αργεντινή. Και πώς είναι η μοίρα, η τύχη, δεν ξέρω τι, εγώ πιστεύω ότι είναι η μοίρα. Είμαι στο χωριό, τότε εκεί δεν είχαμε τηλέφωνο σπίτι, είχε τηλέφωνο ο πατέρα μου στο μαγαζί του. Και έρχεται ο πατέρα το απόγευμα, μου λέει εδώ πήρα τηλέφωνο τον Μπόνος Άιρες, πάρε ένα τηλέφωνο γιατί λένε ότι σου κάνω μια πρόταση στην Boca Juniors να πας. Το περίεργο είναι ότι η Boca ήταν παγκόσμια πρωταθλήτρια σε εκείνη την χρονιά και πηγαίναμε να μιλήσουμε με τον προπονητή που ήταν ένας τύπος πολύ αυστηρός, άγριος, έτσι. Πήγαμε στο σπίτι και αυτό τι μου λέει αυτός. Εγώ σε θέλω, αλλά για την επόμενη σεζόν, γιατί φέτος έχουμε μια έτοιμη ομάδα, τι να κάνουμε. Αν θέλεις, μένεις. Του λέω θέλω. Γιατί από μικρός ήμουν Boca Juniors εγώ. Και όντως, μου έδωσε την ευκαιρία, έπαιξα το πρώτο παιχνίδι, ξαναβγήκα από την 11η μέχρι που έφυγα το Παναθηναϊκό, ήμουν αρχηγός της ομάδας. Και την ημέρα που εγώ φεύγω για την Ελλάδα, αυτός ο άγριος ο προπονητής,
Στο αεροδρόμιο έκλαιγε σαν παιδί. Και μετά έτσι. Παναθηναϊκό μια δύσκολη μεταγραφή ήταν, αλλά ο πρόεδρος του Boca Juniors ήταν πολύ στο εμπόριο και στην business ήταν πολύ δυνατός και κατάφερε μαζί με τον. Γιατί είχε πάρει πια η ΠΑΕ Παναθηναϊκό, είχε αγοράσει η οικογένεια Βαρδινογιάννη και έγινε το deal. Και τελικά ήρθα, συμφώνησα με τον πρόεδρο, γύρισα πίσω, έκανα τεμπούτο για 3 χρόνια συμβόλαιο. Κατά 3 χρόνια γίνανε 30. When the white men first came here from over the seas, he looked and he said, "This is God's own country." He was mighty well pleased with this land that he found, and he said, "I will make here my own piece of ground." Αν βγάλουμε, ας πούμε, έξω τη νίκη στον Άγιαξ, τη νίκη στην Πόρτο που είχε ιδιαιτερότητα γιατί είχατε τάξει ότι θα γυρίσετε με τα πόδια. Και βοηθός του Ρόμπσον ο Μουρίνιο, σημερινός προπονητής της Ρεάλ. Και αφού κερδίσατε την Πόρτο είπατε εντάξει, έκανα χιούμορ. Χιούμορ, ναι, ήταν γιατί φαινόταν λίγο δύσκολη η αποστολή μας. Αλλά τελικά είναι αυτό που λένε, είναι κανένα δεν έχει χάσει πριν να ξεκινήσει το παιχνίδι. Αν βγάλουμε λοιπόν αυτά, γιατί... Αυτό είναι που είχε περισσότερο πρωτοσέλιδα και όλα αυτά. Υπήρχαν άλλα γεγονότα πιο σημαντικά. Είναι άλλα πράγματα έτσι, που έχουν σημαδέψει τη ζωή σας, θετικά, αλλά ίσως και αρνητικά. Αρνητικά, αυτό, γιατί εγώ θα ανοίξω ένα θέμα που πολλοί κόσμοι νομίζω ότι δεν θέλουν να μιλήσω για το θέμα του Μπουμπλής. Τελικά ήμουνα εγώ αυτό που έδινα το πρόσωπο συνέχεια. Ήμουνα ο μοναδικός που τιμωρήθηκε. Στην ουσία δεν τιμωρήθηκα, αλλά ακυρώθηκε το δελτίο μου για 9 μήνες. Πέρασα άσχημη στιγμή γιατί ήταν τα δικαστήρια, η απαγόρευση να φύγω από τη χώρα, η παρουσία μου στο κοινωνικό τμήμα κάθε πρώτο και 15 του μήνος κτλ. Και ίσως λέω ότι είδες πως κάθε εμπόδιο για καλό. Ίσως η ιστορία αυτή είναι που με κράτησε περισσότερα χρόνια στην Ελλάδα. Ese amor que tú me has dado, amor que no esperaba, es aquel que yo soñé. Ελλάδα και Αργεντινή προσπαθούσα να βρω κοινά πράγματα και τελικά ήταν τόσο απλό, ήταν τόσο εύκολο. Δούνου του, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ναι. Τεράστια οικονομική κρίση στην Αργεντινή. 2001. Ήταν ένα ακόμα ιερό τύπημα για το λαό της Αργεντινής. Δεν ήταν το τελευταίο, ούτε το πρώτο και ελπίζω να είναι ο τελευταίος. Μην ξεχνάμε ότι ο λαός της Αργεντινής υπέφερε τόσα χρόνια. Υπήρχαν βάρβαρες τις χρονιές, περίοδος. Αλλά αυτό το σημάδεψε μια καινούρια εποχή για την Αργεντινή. Γιατί ο κόσμος πήρε στα χέρια την κατάσταση. Με τους τρόπους διαμαρτυρία. Εγώ έβλεπα τις εικόνα και έκλαιγα λόγω ότι μια χώρα που έχει τη δυνατότητα να τροφοδοτήσει όλο το κόσμο με τα προϊόντα, μπορεί να ταΐζει όλο το κόσμο, να βλέπει ο απλός κόσμο να πηγαίνει στα σούπερ μάρκετ, να κλέβει κτλ. Ήταν πολύ λυπηρό, αλλά πιστεύω ότι η δύναμη που έχει ο λαός της Αργεντινής είναι αυτό που τελικά κατέληξε ότι δεν έγινε ένα εμφύλιος πόλεμο. Βέβαια, η διαστάση που πήρε στην Αργεντινή δεν έχει καμία σχέση αυτό που και ελπίζω να μην παίρνουν τις διαστάσεις εδώ στην Ελλάδα. Αλλά ο κόσμος εκεί, επειδή πέρασε περίοδους με χούντες, με το 82, με τη τεράστια πάτη και τα εγκλήματα που γίνονται επί Φόκλαντ, Μαλβίνας για μας, που σκοτωθήκανε τόσες χιλιάδες παιδιά, αθώα παιδιά, και αν διαβάζει την πραγματικότητα του Άρνου στο πόλεμο αυτό, είναι να τρελαίνεσαι και να κλαις συνέχεια.
Las horas ya se acaban y yo tengo que partir. Pero aunque yo me vaya, tú conmigo has de seguir. Tu voz se quedará aquí en mi corazón, llorando. Qué triste despedirse cuando existe tanto amor. Amor que se agiganta a cada instante de pasión. No puedo continuar, se quiebra ya mi voz, llorar.